Σπήλιος Τυροπάνης, γραμματέας Ιωαννίνων της Νίκης, του κόμματος Νίκη. Καλησπέρα κύριε Τυροπάνη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Καλησπέρα, ευχαριστώ και εγώ για την τιμητική πρόσκληση. Για να πούμε τι κάνει η Νίκη μετά τις ευρωεκλογές, μετά τις εθνικές εκλογές, ένα χρόνο μετά, ως κόμμα, ως οργανισμός, ως κομματικός οργανισμός, υφίσταται σε τοπικό επίπεδο, όπως λέγαμε και πριν, υπάρχουν ακόμα κάποιες δυσλειτουργίες, δεν έχετε ξεπεράσει λίγο κάποια οργανωτικά ζητήματα για να αποκτήσετε και μια παρέμβαση σε τοπικό επίπεδο, φωνή, και να προωθείτε και θέματα τοπικού ενδιαφέροντος στη Βουλή, ακόμα με ερωτήσεις, επερωτήσεις, αναφορές. Ναι, ως καινούργιο κόμμα και εμείς, τα λειτουργικά ζητήματα λύνονται σιγά σιγά. Έχουμε ήδη τη γραμματέα μας εδώ. Είμαστε ανάμεσα σε 3 χώρους για να φτιάξουμε το γραφείο μας. Οπότε η επισκεψιμότητα των μελών και των φίλων θα δώσει μεγάλη όθηση στην όλη διαδικασία. Ενημερωνόμαστε βέβαια παρόλα αυτά για όλο το τοπικό ζήτημα, ό,τι τοπικά ζητήματα υπάρχουν. Τα αρχιοθετούμε και οι παρεμβάσεις μας θα είναι κατά βάση μέσω της βουλευτικής ενημέρωσης και προώθησης κάτω στο Κοινοβούλιο. Ήδη με το θέμα, ας πούμε, που δημιουργήθηκε στην Κόνιτσα, που είχαμε την εκδήλωση γιατί είναι μαύρα τα βουνά, θα γίνει μια επερώτηση στη Βουλή σχετικά με τον τρόπο τον οποίο προβάλλονται αυτά τα ζητήματα της woke ατζέντας και σε αυτό το τομέα. Ενώ φαίνεται μια πολιτιστική εκδήλωση με τον εξαιρετικό διευθυντή, τον κύριο Κρίστοφερ Κίνκα, εκεί που ασχολείται, απλά θα θέλαμε μια περισσότερη, ας πούμε, παρουσία ελληνικών folklore, συγκροτημάτων, πολιτιστικών δρόμενων και λιγότερο από τις γείτονες χώρες, γιατί έχει ένα χαρακτήρα διεθνισμού το όλο θέμα. Ας πούμε, παρουσιάζονται αλβανικά γκρουπ, κατά τα άλλα πολυφωνικά, καλλιτεχνικά, αλλά έχουν μηνύματα καθαρά εθνικιστικού χαρακτήρα, όπως η τσαμουριά, τσαμερία το λένε εκεί στα αλβανικά, αναφέρουν τραγούδια με τα σκοπιανά θέματα που έρχονται και από εκεί, συγκροτήματα, μπαλέτα, αλλά έρχονται με καθαρά εθνικιστικό χαρακτήρα και εμείς λαμβάνουμε μέρος, με μια διαδικασία, ας πούμε, πιο πολύ πολιτιστικού και πολιτισμικού χαρακτήρα, ενώ βλέπουμε ότι έχουμε μια εθνικιστική παρέμβαση από τη μεριά τους, από όλο το βαλκανικό τόξο που έχουμε. Δεν έχουμε κάτι με τους λαούς, έτσι, απλά δεν θέλουμε την προώθηση αυτή να συμβαίνει μέσα στον ελλαδικό χώρο σε αυτό το μέγεθος. Μάλιστα. Δεν το είχα αντιληφθεί, μου το λέγατε πριν. Ξέρω βέβαια για την εκδήλωση με τον κύριο Κίνγκ, τον πολύ γνωστό και σπουδαίο μουσικό, αλλά από εκεί πέρα δεν ήξερα για τα υπόλοιπα. Ευρωεκλογές, μετά τις ευρωεκλογές είστε από τα κόμματα που κάνουν ένα θετικό απολογισμό για το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών. Λογικά, έτσι, εκλέξατε ευρωβουλευτή για πρώτη φορά. Κοιτώντας τα ποσοστά ή τα πραγματικούς αριθμούς, φαίνεται ότι μια δύναμη πολιτική, κομματική δύναμη που αναδείχθηκε πριν από ένα χρόνο, διατηρεί ή αυξάνει τη δύναμή της. Ναι, βεβαίως. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι από το αποτέλεσμα. Ανεβάσαμε τα ποσοστά μας πανελλαδικά. Έχουμε μια όμορφη παρουσία σε όλη την Ελλάδα, δηλαδή σε όλες τις περιφέρειες. Έχουμε μια ομοιογένεια ως προς το αποτέλεσμα. Ας πούμε, δεν έχουμε μια κορυφή, ένα πικ στην Αθήνα ή κάπου αλλού. Έχουμε μια φοβερή ομοιογένεια ως προς τον κόσμο που μας ακολουθεί και μας εμπιστεύεται. Παρουσιάσαμε μια καλή αύξηση στο ποσοστό. Βγάλαμε τον ευρωβουλευτή μας. Θα τον ακολουθήσουν τα πρόσωπα τα ικανά που πρέπει στην Ευρωβουλή να τον στηρίξουν. Ελπίζουμε η φωνή μας εκεί, που θα είναι κάτι ξεχωριστό, πέρα από τα 7 πολιτικά κόμματα, ή να το πω καλύτερα συνασπισμοί που υπάρχουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα ακουστεί μια ελληνοορθόδοξη καθαρή φωνή, η οποία πιστεύω ότι λείπει. Υπάρχει το χριστιανοδημοκρατικό, θα λέγαμε έτσι, ευρωπαϊκό κόμμα, το οποίο δεν το βλέπω και τόσο χριστιανικό. Έχει βέβαια αρχές, αλλά θα θέλαμε να υπάρχει μια πιο ζωντανή στήριξη των θέσεων του χριστιανισμού. Όχι ότι είμαστε χριστιανικό κόμμα, το ξανααναφέρω αυτό, δεν είμαστε μια ενορία που περιφερόμαστε, αλλά κακά τα ψέματα όλος ο δυτικοευρωπαϊκός πολιτισμός έχει στηριχτεί πάνω στις αρχές τις χριστιανικές, έτσι, οι οποίες θα πρέπει να στηριχτούν περισσότερο.
περισσότερο. Είναι θέμα διαπραγμάτευση ανοιχτό ακόμα το σε ποια ευρωομάδα θα ενταχθεί η νίκη, γιατί διάβαζα τελευταία ότι γίνεται μια προσπάθεια να ενταχθείτε και σε κάποιες πιο ακραίες πολιτικές δυνάμεις. Ναι, ακούγεται για τις ακροδεξιές θέσεις Ουγγαρίας, Ουρμπάν, κυρία Μελώνη κτλ. Αυτοί κάνουν τις κινήσεις τους. Εμείς δεν έχουμε ενταχθεί αυτή τη στιγμή πουθενά. Θα δούμε πώς θα κινηθούν, δηλαδή θα δούμε τις αρχές. Γιατί λέμε ναι, μεν ακροδεξιά. Τώρα, εγώ δεν θεωρώ ότι είναι κάποιος ακροδεξιός ο οποίος στηρίζει την πατρίδα του, στηρίζει το θεμέλιο λίθο της οικογένειας για την πατρίδα του, την Ουγγαρία, την Ιταλία, την Γαλλία. Έτσι, και βλέπουμε τώρα το μεγάλο θέμα στη Γαλλία που έχει δημιουργηθεί. Ακούμε τα μέσα τα συστημικά, φοβερό και τρομερό το θέμα, ας πούμε, της ακροδεξιάς στη Γαλλία. Μα δεν θα σεβαστούμε την ετυμηγορία του γαλλικού λαού? Μπορεί ο γαλλικός λαός να επιθυμεί να έχουν 35% την κυρία Λεπέν. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Νομίζω ότι είναι μια ευθεία επίθεση στη δημοκρατικότητα της Ευρώπης. Έτσι, όταν... Οι επιπτώσεις μπορεί να έχουν κάποιες θέσεις, όπως εκφράζει η κυρία Λεπέν, μπορεί να έχει επίπτωση, για παράδειγμα. Είστε μια φιλοευρωπαϊκή δύναμη. Τουλάχιστον προεκλογικά αυτό είχα αντιληφθεί από τους υποψηφίους σας. Το να αμφισβητεί, ας πούμε, την ενότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα είναι ένα πολύ σοβαρό ζήτημα με επίπτωση άμεση και για μας. Έτσι, γιατί είναι ένας από τους δύο κινητήρους μοχλούς κινητήρες, όχι κινητήρους μοχλούς της Ευρώπης, της ΕΕ. Η Γαλλία, άρα λοιπόν ήταν πολύ σημαντικό. Ακραίες απόψεις περί απέλασης, ξέρω εγώ, μεταναστών, προσφύγων και όλα αυτά είναι ζητήματα τα οποία μπορεί να προκαλούν μια απέχθεια και είτε μιλάτε για συστημικά μέσα ενημέρωσης είτε όχι, νομίζω ο περισσότερος κόσμος μπορεί να έχει μια άποψη για το πού στρέφει το καράβι ο γαλλικός λαός, με επιλογές που κάνει πολιτικές που μπορεί να εξηγούνται με πολλούς και διάφορους λόγους. Οι πολιτικές αυτές επιλογές μπορεί να έχουν την εξήγησή τους και να μην είναι κεραυνός εν αιθρία, ξαφνικά γιατί κρίνει ως καταλληλότερη τη Λεπέν και όχι κάποιον άλλον. Και όχι τον... Τέλος πάντων, αυτά αφορούν πάντως τη Γαλλία. Άρα λοιπόν, για να κλείσουμε το θέμα αυτό, δεν έχετε καταλήξει ακόμα στο σε ποια ευρωομάδα θα ενταχθεί η νίκη. Είναι σημαντικό πάντως να ανήκει σε μια ευρωομάδα και να μην είναι όπως το ΚΚΕ, ξέρω εγώ, με 2 ευρωβουλευτές, οι οποίοι δεν ακούγονται καθόλου. Ναι, αυτό είναι ένα θέμα της προβολής. Το εξετάζουμε το θέμα της προβολής. Θα το δούμε στην πορεία αυτό. Αυτή τη στιγμή ακόμα θα συνεδριάσουν τα όργανα και θα το προχωρήσουμε. Θέματα που τρέχουν στην επικαιρότητα, θέματα όπως είναι η ακρίβεια, θέματα όπως είναι, ξέρω εγώ, είχαμε τις περίφημες αυτές παραλλάσεις στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, Pride, για τα οποία εκδώσετε ανακοίνωση σαν κόμμα. Ναι, κάναμε τοποθέτηση. Να αρχίσω να πω για την ακρίβεια. Για την ακρίβεια μπορούμε να πούμε ότι έχουμε φτάσει στο αμήν. Ο ελληνικός λαός αυτή τη στιγμή βιώνει καταστάσεις φοβερές, όπου τι βλέπουμε? Τα δάνεια, τα κόκκινα είναι στον αέρα. Δεν μπορεί να τα απεξέλθει ο μέσος Έλληνας σε αυτή τη λέλαπα που παρουσιάζεται στα μέσα, στη διατροφή, στα τρόφιμα, στα ρούχα, ακόμα και στις ανάγκες που έχει ο άνθρωπος για παιδεία, εκπαίδευση, διασκέδαση. Δεν μπορούμε να πάμε διακοπές φέτος, δηλαδή είναι φοβερό. Όταν μια τετραμιλής οικογένεια θέλει ένα χιλιάρικο για να πάει σε ένα νησί των Κυκλάδων, πού να πάμε? Με 600 ευρώ που είναι το μηνιάτικο δεν βγαίνουμε πουθενά. Έτσι, και θα περιμέναμε την κυβέρνηση Μητσοτάκη, θα περιμέναμε να προστατεύσει λίγο τον καταναλωτή. Συγγνώμη που το λέω καταναλωτή, πολίτες είμαστε, δεν μου αρέσει ο όρος καταναλωτής. Ας πούμε στο σούπερ μάρκετ. Υπάρχει σούπερ μάρκετ αλυσίδα, το 11 ας πούμε στη Γερμανία, το οποίο κάνει το εξής φοβερό. Δίνω προτάσεις τώρα στην κυβέρνηση Μητσοτάκη, ότι όταν ένα τρόφιμο το βλέπουμε και έχει ξεφύγει από το μέσο όρο ή βλέπουμε ότι πρόκειται για κερδοσκοπία, βάζει κόκκινη ταμπέλα πάνω στο ράφι και λέει: κύριε, αυτό το τρόφιμο παρουσιάζει διαρκή ανωδική τάση. Οπότε με ενημερώνει. Θα ήθελα βέβαια να λειτουργήσουν και οι μηχανισμοί. Ποιοι μηχανισμοί? Δεν μπορούμε να ελέγξουμε πόσο έχουν τα γαρότα, πόσο έχουν τα απορριπαντικά. Δηλαδή, τι κράτος είμαστε? Αν δεν υπάρχει ο κρατικός μηχανισμός του ελέγχου αυτού, φταίει οπωσδήποτε η λειτουργία και πάντα το ψάρι βρωμάει το κεφάλι. Έτσι. Δηλαδή, το Υπουργείο θα έπρεπε να έχει προχωρήσει πολύ σε αυτό το θέμα. Εκτιμάται ότι η ακρίβεια ήταν ένα ζήτημα που βάρινε στην επιλογή, όχι των ευρωεκλογών την επιλογή, αλλά στη συμμετοχή. Στην επιλογή τη συμμετοχή ή μη. Γιατί η αποχή λένε πολλοί ότι ήταν μια πολιτική επιλογή τελικά στις ευρωεκλογές. Ναι, ο κόσμος έχει κουραστεί από το πολιτικό σκηνικό.
Υπάρχει ταμπέλα ότι όλοι τα ίδια λένε, όλοι τα ίδια θα κάνουν, δεν υπάρχει σωτηρία, δεν υπάρχει καμία εναλλακτική λύση. Εμείς πιστεύουμε ότι η νίκη είναι η ήρεμη δύναμη, είναι η ήρεμη δύναμη που προτείνει τις λύσεις με σεβασμό στην αξιοπρέπεια του πολίτη. Οι αρχές μας, όπως λέω, που υπηρετούμε, είναι κατά βάση η φιλανθρωπία, η δημιουργικότητα, να βοηθήσουμε το μέσο Έλληνα στην επιχειρηματικότητα και να κάνουμε και μια στροφή θα έλεγα ως κράτος και στην ομογένεια. Έχουμε στο εξωτερικό εκατομμύρια Έλληνες, έτσι, στις μεγάλες κοινότητες, Αυστραλία, Γερμανία, Καναδά που ξέρουμε, αλλά και αλλού, που θα μπορούσαμε να έχουμε και με φορολογικές ελαφρύνσεις να έρθουν να στήσουν τις επιχειρήσεις τους, να φέρουν την εμπειρία, έτσι, από την Ευρώπη, από την Αμερική, από την Αυστραλία, την επιχειρηματική, να τη στήσουμε στην Ελλάδα και να γίνουμε ανταγωνιστικότεροι. Λέω ανταγωνιστικότεροι γιατί έχουμε φοβερές ιδέες, δεν βοηθάει το κράτος να υλοποιηθούν. Με τη φοβερή φορολόγηση, ελεύθερος επαγγελματίας είμαι, στο 50% ΦΠΑ και εφορία δεν μπορούμε να σταυρώσουμε, δηλαδή να προχωρήσει η δημιουργικότητά μας. Έχουμε τεράστιο θέμα. Με την πολιτική που πρεσβεύει η νίκη, και δεν μίλησαμε βέβαια για τα Pride, αλλά είναι κομμάτι αυτής της συζήτησης. Εκτιμάται ότι πυκνώνει τις τάξεις του κόσμου που στήριξαν στις εκλογές και θα ξαναστηρίξει περισσότερους τους κόσμους στις επόμενες εκλογές. Δηλαδή ήρθατε για να μείνετε, εκτιμάται και φαίνεται αυτό. Ναι, τα μηνύματα που δεχόμαστε και τα τηλεφωνήματα προεκλογικά, να σου πω, στις ευρωεκλογές, μας είπαν έλεος, εμείς πλέον στηρίζουμε. Είμαστε στο χώρο τον πατριωτικό και στηρίζουμε την νίκη γιατί βλέπουμε ότι υπάρχει μια άδολη φιλοπατρία. Βλέπεις ότι οι περισσότεροι που μας εκπροσωπούν στο Κοινοβούλιο δεν έχουν τη χρειά του πολιτικού. Να έχουμε ένα λόγο ο οποίος είναι φανφάρες και θα κάνουμε, θα φτιάξουμε. Φαινόμαστε, όπως μου είπε και ένας φίλος χαρακτηριστικά, σας πάω, μου λέει, γιατί είστε αδαείς. Βγαίνετε στη Βουλή απάνω και φαίνεται ότι δεν είναι επιτιδευμένο. Ναι, δεν είναι επιτιδευμένο, βγαίνει από καρδίας. Αυτό, από το περίσσευμα της καρδίας λέμε, έλεος, πάμε λίγο παρακάτω και έχουμε συγκεκριμένες προτάσεις γι' αυτό. Για πάμε άλλη κριτική, όπως για παράδειγμα το θέμα των ομόφυλων ζευγαριών που στοίχησε από ό,τι αντιλαμβάνονται και παραδέχονται πια μεγαλόφωνα στη Νέα Δημοκρατία. Στοίχησε στο Μητσοτάκη και στις ευρωεκλογές το θέμα αυτό του νομοσχεδίου, στο οποίο είσαστε επί της αρχής απέναντι σκληρά. Ναι, ήμασταν απέναντι, όχι με τα πρόσωπα ως ομοφυλόφιλοι, είμαστε με την όλη woke ατζέντα. Ότι πρέπει σώνει και καλά ο μαθητής να έχει μια σεξιστική αντίληψη, μιλάω για το μαθητή, να προσέξετε, από τη μικρή ηλικία. Γιατί το παιδί έχει τόσα πράγματα να μάθει. Η ζωή δεν είναι μόνο το σεξ. Και αυτό βλέπουμε και στο Pride τώρα να έρθω που το είπατε, ότι ήταν καθαρά σεξιστικό όλο το μήνυμα. Και είναι καθαρά σεξιστικό. Δεν μπορείς τώρα να στηρίξεις όλη σου την ζωή πάνω σε αυτό το θέμα. Υπάρχουν οι πτυχές της δημιουργικότητας, οι πτυχές της φιλανθρωπίας, της εργατικότητας, να τα προωθήσουμε αυτά από τη νεαρή ηλικία στα παιδιά για να γίνουν υγιείς οντότητες. Εδώ βλέπουμε ένα δικαιωματισμό και παρατηρούμε τι, σε αυτό το ΛΟΑΤΚΙ πλάς, το περιβόητο που λέμε, ο κάθε άνθρωπος ο οποίος έχει μία εκτροπή για μένα στη σεξουαλικότητά του, να την κάνει σημαία. Και έχω αυτό το δικαίωμα, έχω το άλλο το δικαίωμα, τότε πάμε σε παράνοια. Ή νιώθω κάπως. Μπορεί να νιώθεις και πεταλούδα. Θα πάω να πηδήξει από τον τρίτο όροφο να πέσει κάτω. Μα αυτό, συγγνώμη που το λέω, αλλά είναι μια ψυχιατρική περίπτωση. Δεν λέω ότι είναι ψυχιατρικοί άνθρωποι, έτσι, ότι έχουν πρόβλημα ψυχιατρικό. Αλλά το να μου λες ότι νιώθω κάπως, άμα νιώθεις κάπως, ψάξ' το λίγο. Με συγχωρείς, και εγώ νιώθω μερικές φορές. Έχω κατάθλιψη, είμαι κάπως. Δεν μου καθορίζει όλη μου τη συμπεριφορά ως πρόσωπο. Έτσι, αυτό θέλω να μείνω. Έχουμε ένα σεξισμό στήρο στη συγκεκριμένη περίπτωση. Ο οποίος επικροτείται ή αυξάνεται, ενισχύεται από την πολιτική, για παράδειγμα, της κυβέρνησης σήμερα. Ναι, όταν μιλάμε γιατί η woke ατζέντα είναι μια κουβέντα πολύ μεγάλη που ναι, υπάρχει τις τελευταίες δεκαετίες σε άλλες χώρες. Εμάς τα τελευταία χρόνια μας απασχολεί τόσο έντονα. Μα μιλάνε συνέχεια για δικαιώματα. Δεν έχει δικαιώματα ο ανάπηρος, δεν έχει δικαιώματα η ομάδα, η αναξιοπαθούσα, η οποία είναι αυτή τη στιγμή οι πολύτεκνοι, είναι αναξιοπαθούντες. Συγγνώμη που το λέω για το κομμάτι αυτό. Όταν έχεις 5-6 παιδιά, δεν μπορείς να γυρίσεις μες στην κοινωνία, δεν μπορείς να πας διακοπές, δεν μπορείς να φύγεις από το σπίτι να ξεμητήσεις, οι δραστηριότητες των παιδιών δεν μπορούν να βγουν πέρα, βρίσκεσαι σε μια μειονεκτική θέση. Και περιμέναμε από την κυβέρνηση τη στήριξη και αυτών των ομάδων. Δεν μπορείς να κλείνεις όλη τη Θεσσαλονίκη τώρα. Και μια διαμαρτυρία πήγε να γίνει από τον κύριο Μίκιο και πήγαν και τους συλλάβαναν στο σπίτι.
ότι διακινούσε ιδέες διαμαρτυρίας κτλ. Αν είναι δυνατόν, στο προάδειο της Αγίας Σοφίας πήγαν στη Θεσσαλονίκη και πήγαν εκεί 40 ΜΑΤ, 5 περιπολικά να κάνουν τι? 5 κυρίες που ήταν 60 χρονών να σταματήσουν μια διαμαρτυρία η οποία ήταν σε κόσμια πλαίσια, έτσι, και διαμαρτυρηθήκανε γιατί? Για αυτή την προβολή η οποία συνέχεια ζητάνε δικαιώματα. Δικαιώματα έχουμε όλοι. Όλοι πρέπει να σεβόμαστε τους άλλους, σεβόμαστε κι εμείς όλες τις ομάδες, όποια είναι, αρκεί να μας σέβονται κι εμάς. Αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν ξέρω, στη διάθεσή σας είμαστε πάντα ούτως ή άλλως. Επιλέγετε κάθε φορά που κρίνετε ως κατάλληλη στιγμή να μιλήσετε. Δικαίωμά σας είναι αυτό, έτσι είναι. Απλά ξαναλέω ότι ανοιχτός ο διάβλος επικοινωνίας για τα όσα κάνει η Νίκη και σε τοπικό επίπεδο με την τοπική της οργάνωση που ελπίζω ότι θα πληθύνουν, όπως λέγαμε και πριν, αφού οργανωτικά ξεπεράσετε κάποια προβλήματα της πρώτης ηλικίας είναι αυτά τα προβλήματα και το επόμενο διάστημα μπορούμε να πούμε περισσότερα με τοπικό ενδιαφέρον.